Γεια σας movers, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη Salamina on the Move. Αυτή τη φορά το project κάνει moving του στο Βιέντο και μαζί μας είναι η Λίνα και ο Κωνσταντίνος. Γεια σας παιδιά. Καλησπέρα Νίκο. Γεια σου Νίκο, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Για να ξεκινήσουμε, πείτε μου πώς πήρατε την απόφαση να αλλάξετε ριζικά αυτό το μαγαζί? Κοίταξε Νίκο, αρχικά αυτή η απόφαση πάρθηκε από όλη την οικογένεια. Ήταν ένα αρκετά μεγάλο βήμα. Έτσι λοιπόν, αφού αποφασίσαμε πως θα το κάνουμε, θεωρήσαμε καλό το μαγαζί να αλλάξει ολοκληρωτικά. Θελήσαμε να γίνει ένας χώρος που θα αρέσει αρχικά σε εμάς, φυσικά, ώστε να μπορούμε να δουλεύουμε σε ένα ευχάριστο χώρο, ένα όμορφο περιβάλλον και φυσικά να αρέσει στον κόσμο που θα έχει. Και το όνομα αυτού Βιέντο. Αλήθεια, τι σημαίνει ακριβώς και τι σημαίνει για εσάς προσωπικά? Βιέντο θα πει άνεμος. Σκοπός ήταν να δώσουμε ένα όνομα στο μαγαζί το οποίο θα το αντιπροσωπεύει. Έτσι λοιπόν καταλήξαμε σε αυτό, γιατί η τοποθεσία του βρίσκεται σε σημείο που σε συνέχεια. Μάλιστα. Είστε νέοι και οι δύο και το ξεκινήσατε αυτό. Πώς το ζήσατε? Και συγκεκριμένα θέλω να μου πείτε και πώς είναι τώρα που ήδη έχει αρχίσει. Ήταν κάτι πάρα πολύ έντονο, είχε πάρα πολύ άγχος και τρέξιμο. Φυσικά υπάρχουν ακόμα στιγμές που δυσκολευόμαστε να το πιστέψουμε. Ναι, ήταν κάτι εντελώς καινούριο. Με αποτέλεσμα να αγχωνόμαστε ακόμα, αλλά προσπαθούμε. Και όταν βλέπουμε ότι ο κόσμος μένει ικανοποιημένος από αυτό που προσφέρουμε, όλο αυτό μας δίνει δύναμη να προχωράμε, να γινόμαστε καλύτεροι και αυτός είναι και ο σκοπός μας, να συνεχίσουμε να γινόμαστε καλύτεροι και να προχωράμε. Οπότε είστε αισιόδοξοι? Εννοείται ότι είμαστε αισιόδοξοι. Το Βιέντο πια είναι ένας πάρα πολύ ζεστός χώρος με ενδιαφέρουσες διαφοροποιήσεις. Θα ήθελα να μου μιλήσετε λίγο γι' αυτό. Στόχος ήταν, όπως αναφέρθηκε και πριν, να γίνει ένας ευχάριστος και όμορφος χώρος. Η μεγαλύτερη αλλαγή στο μαγαζί θεωρώ ότι έγινε στο χώρο του προστέγου. Προσπαθήσαμε να του δώσουμε περισσότερο χρώμα, να γίνει πιο ζωντανός, με κάποιες πιο μοντέρνες πινελιές σε σχέση με τον εσωτερικό χώρο του μαγαζιού. Ναι, μεν άλλαξε, αλλά παρέμεινε σε πιο πλαστική γραμμή. Οπότε ο εξωτερικός χώρος είναι λίγο πιο νεανικός. Ναι, βέβαια. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να φιλοξενήσει και μεγαλύτερες ηλικίες. Αλίμονο, φυσικά. Τώρα όμως να ρωτήσω κάτι που με ενδιαφέρει. Το Βιέντο είναι σε μια δύσκολη οικονομικά περίοδο. Πώς αυτό το κάνετε δικό σας πλεονέκτημα? Σίγουρα είναι δύσκολο για όλους μας, αλλά με γνώμονα αυτό διατηρήσαμε χαμηλές τιμές χωρίς να ρίχνουμε την ποιότητα των προϊόντων, έτσι ώστε ο κόσμος που θα έρθει να μείνει ικανοποιημένος από το γευστικό αποτέλεσμα, αλλά να μπορέσει να ανταπεξέλθει και στην τιμή. Μιας και μου αναφέρετε τις τιμές, θα ήθελα να γνωρίσετε τα προϊόντα σας. Μάλιστα. Πέρα από το καφέ, τα ζεστά ή κρύα ροφήματα στο Βιέντο, μπορείς να βρεις κλαμπ σάντουιτς όπως έχουμε εδώ. Βεβαίως. Ποικιλίες κρατικών, σαλάτες, μεζέ, ώστε να συνοδεύσεις την πύρα ή αντίστοιχα το κρασί σου. Και τώρα που πες πύρα να πιούμε τη δουλειά μας. Βεβαίως, Στη δουλειά σας. Και να συνεχίσουμε με το προϊόντα. Μάλιστα. Και βεβαίως μην παραλείψω τα γλυκά μας, όπως βάφλες και κρέπες. Για εμάς τους κλάδους του καφέ είναι πάρα πολύ σημαντική η ποιότητα. Αλήθεια, με ποια εταιρεία συνεργάζεστε? Η εταιρεία που συνεργαζόμαστε ονομάζεται Lambico. Είναι μια πολύ κατηγορημένη και καλή εταιρεία στην Ιταλία, η οποία έχει έρθει πρόσφατα στην Ελλάδα. Εδώ στη Σαλαμίνα είμαστε από τους πρώτους που συνεργάστηκαν με αυτή την εταιρεία. Και η αλήθεια είναι πως το σχόλιο για τον καφέ είναι πάρα πολύ καλά. Και αυτό είναι που πρέπει να λαμβάνετε ως feedback, έτσι. Φυσικά, είναι κάτι πολύ σημαντικό. Εκτός από καφέ, ο χώρος αυτός πώς αλλιώς μπορεί να αξιοποιηθεί? Διατίθεται για αίθουσα εκδηλώσεων και όπως αναφέραμε και πριν, για αυτόν τον λόγο παρέμεινε σε πιο πλαστική γραμμή ο εσωτερικός χώρος του μαγαζιού. Επίσης μπορεί να δεχτεί γάμους, βαφτίσεις, εκδηλώσεις συλλόγων, ακόμα και γενέθλια. Επίσης έχει 2 projectors και μια τηλεόραση. 2. Βεβαίως 2. Και είναι και πολύ μεγάλη θα έλεγα. Ώστε να κρατάμε ικανοποιημένους τους φίλους οποιοδήποτε αθλήματος, προβάλλοντας τους διάφορα αθλήματα μάτς, οτιδήποτε. Ναι, αγώνες. Είναι σημαντικό να εξελίσσεται μια επιχείρηση. Το Βιέντο αλλάζει, έχουμε να δούμε και άλλα πράγματα. Βεβαίως, όπως σου είπα και εγώ ίδιος πριν, βγαίνουν οι άνεμους και δεν μπορεί να μείνει στάσιμο. Καλωσορίζουμε νέα και καινούργια πράγματα με σκοπό να εξελισσόμαστε. Πάρα πολύ ωραία. Και τώρα η στιγμή σας, movers. Αλήθεια, έχετε να κάνετε κάποια προσφορά για το Salamina on the Move? Φυσικά και έχουμε να κάνουμε προσφορά. Η προσφορά μας είναι ανά 2 άτομα, με κάθε ρόφημα που παίρνουν, να τους κερνάμε ένα κλαμπ σάντουιτς, ένα μεζέ, 2 ατόμων, κάθε Τρίτη και Τετάρτη.
για περιορισμένο χρονικό διάστημα. Ή αντίστοιχα και το ποτό, όχι μόνο το ρόφημα. Ναι, οτιδήποτε. Οτιδήποτε επιλέξουμε. Ναι. Όπως ακούσατε Movers, ωραία προσφορά για να τη διεκδικήσετε. Στέλνετε μήνυμα στη σελίδα μας στο Facebook, Saladin on the Move, ή επικοινωνήστε με την πλατφόρμα μας στο site. Τώρα θέλω να σας ρωτήσω, αν είχατε να κάνετε μία ευχή για το Viento, ποια θα ήταν αυτή? Δεν θα μπορούσαμε να ευχηθούμε τίποτα λιγότερο από το να πάει καλά, να το αγαπήσει ο κόσμος και φυσικά εμείς θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο, να μην σταματήσουμε ποτέ να προσπαθούμε. Εύχομαι να πραγματοποιηθεί αλήθεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Θέλω να σας ευχαριστήσω Λίλια και Κωνσταντίνε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας στο project. Εμείς ευχαριστούμε. Και εσείς Movers, αναμένετε το επόμενο Moving Tour.